Καλή σας μέρα, κύριε Μεϊντανά. Καλημέρα κύριε Ρέτζιο, κύριε Ανάνου, και σε εσάς και στους ακροατές σας. Καλό ξεκίνημα στο Αντόπτο, φρέσκια πρωτοβουλία έτσι. Από πότε βγήκατε, ας πούμε? Έχουμε περίπου στις 10 μέρες που είναι στον αέρα η εφαρμογή. Ναι, ήδη έχει καταφέρει και έχει κάνει τις 3 υιοθεσίες επίσημα. Ωραία. Εκατοντάδες χρήστες έχουν εγγραφεί και χρησιμοποιούν την εφαρμογή ήδη. Μάλιστα, τώρα, να πάμε λίγο πίσω, ναι. Να πάμε πίσω. Ποια ανάγκη εντοπίσατε ότι υπάρχει στο χώρο αυτό, κύριε Μεϊντανά? Εντοπίσαμε ότι δεν υπάρχει ένας ενιαίος τρόπος όπου όλη η αλυσίδα αυτή της φροντίδας για τα αδέσποτα και γενικότερα για τα ζώα, δεν υπάρχει ένας οργανωμένος τρόπος και διψηφιακός τρόπος. Το Αντόπτο είναι η πρώτη ενιαία φιλοζωική πλατφόρμα που έχει καταφέρει και έχει κάνει την εξής καινοτομία. Ενώνει τους πολίτες, τις φιλοζωικές οργανώσεις και τους δήμους μέσα σε μία εφαρμογή. Άρα ο πολίτης έχει έναν εύκολο και άμεσο τρόπο να επικοινωνήσει με το δήμο του σε οποιοδήποτε περιστατικό έχει να κάνει, είτε με το να υιοθετήσει κάποιο ζώο, είτε να στηρώσει κάποιο ζώο, είτε να καταγγείλει μια κακοποίηση ζώου. Ναι. Όλα αυτά με λίγα κλικ και με απόλυτη διαφάνεια. Ναι. Και απόλυτα δωρεάν. Βέβαια. Και μπορούμε να κατεβάσουμε και εφαρμογή. Πέρα από το site στο οποίο έχουμε μπει έτσι και το βλέπουμε, μπορούμε να κατεβάσουμε και την εφαρμογή και σε iOS. Μάλιστα. Ωραία. Οπότε δηλαδή, για να δώσουμε έτσι τις υπηρεσίες που προσφέρει η πλατφόρμα, μπαίνω εγώ, ας πούμε, που θέλω να υιοθετήσω και επικοινωνώ με τους δήμους και τις φιλοζωικές, βάζω αγγελία, πώς γίνεται? Θα σας πω, βλέπετε, μπαίνετε στην πλατφόρμα, εφαρμογή, βρίσκεται ένα ζώο που σας κάνει, το ταιριάζει. Υπάρχει σαν εκεί βάση δεδομένων, έτσι, τα ζωάκια. Κάνουμε μια εγγραφή πρώτα, έτσι. Ναι. Εύκολη, μπορείτε να συνδεθείτε κατευθείαν. Βλέπετε τι ζώα είναι διαθέσιμα. Αν κάποιο ταιριάζει σε εσάς, στέλνετε ένα αίτημα σε αυτόν που το έχει ανεβάσει. Είτε μπορεί να είναι πολίτης, είτε μπορεί να είναι κάποια φιλοζωική, είτε κάποιος δήμος. Μάλιστα. Και από εκεί και πέρα ακολουθείτε μια διαδικασία για να υιοθετήσετε το ζωάκι αυτό. Ναι, φαντάζομαι ότι όλο αυτό είναι δωρεάν, αφορούν ζωάκια που προσφέρονται, έτσι, δεν υπάρχει αγοραπολισία. Και βέβαια απαγορεύει η πλατφόρμα κάθε αγοραπολισία ή οτιδήποτε άλλο μεμιτό. Σε αυτό είμαστε κάθετοι και το ελέγχουμε συνεχώς. Ναι, ωραία. Η ανταπόκριση πώς ήταν αυτές τις πρώτες 10 μέρες? Μας είπατε ήδη γίναν 3 υιοθεσίες. Την κίνηση πώς τη βλέπετε? Ενδιαφέρει, ο κόσμος ψάχνει? Και βέβαια βλέπουμε αυτό, και μάλιστα κάτι που μου έχει κάνει ιδιαίτερη εντύπωση και εμένα είναι πριν λίγες μέρες, πριν 2 μέρες για την ακρίβεια, ανέβηκε ένα ζωάκι το οποίο είναι τυφλό, ένα γατάκι. Και εγώ ίδιος λέω τώρα, αυτό το ζωάκι ποιος θα ήθελε να το υιοθετήσει? Και κατευθείαν έχουμε δει ότι υπάρχουν ήδη αιτήματα υιοθεσίας για αυτό το ζωάκι. Και εκεί πέρα σκέφτηκα ότι αυτή η κοινωνία, όσο και να λέμε ότι έχει στραβά, όσο και να μας στέλνουν τα πάντα, υπάρχει αγάπη κάπου σε αυτή την κοινωνία βασικά. Υπάρχει περίσσευμα αγάπης, ναι. Ναι, και το Αντόπτο νομίζω ότι αυτός είναι ο στόχος του, να καταφέρει να βγάλει αυτή την αγάπη στην επιφάνεια. Ζητάτε τη συνεργασία και εθελοντών, βλέπουμε εδώ στο site. Τι μπορεί να κάνει δηλαδή κάποιος που θέλει να βοηθήσει? Πέρα από το πεδίο, που είναι μεγάλη η ανάγκη για να υπάρχουν άνθρωποι, σκεφτείτε τα πρόσφατα περιστατικά που είχαμε με τις πυρκαγιές. Σκεφτείτε άλλα περιστατικά που μπορεί ζώο να είναι τραυματισμένο, να το έχει χτυπήσει κάποιο όχημα, να έχει γενικά να είναι σε κίνδυνο. Θα ήταν μεγάλη η σημασία να υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται στο πεδίο και μπορούν να συνδράμουν. Είτε ακτινεκτηνίατροι, είτε είναι απλά φιλόζωοι. Και πέρα από αυτό εννοείται και ψηφιακά, γιατί καταλαβαίνετε ότι ο όγκος αυτός της διαχείρισης τόσων πληροφοριών είναι δύσκολος και χρειάζονται άτομα. Δηλαδή οι καταγγελίες που λαμβάνουμε εμείς, τις ελέγχουμε εμείς για τη βασική τους ορθότητα και μετά απευθυνόμαστε στις αρχές. Εδρεύεται μένει στην Αθήνα, αλλά καλύπτεται όλη τη χώρα. Όλη τη χώρα. Αυτό είναι το ζήτημα, να γίνει μια εθνική εφαρμογή. Μάλιστα. Με τους δήμους πώς συνεργάζεστε ξεχωριστά με τους δήμους? Γιατί βλέπω ότι έχετε μια ξεχωριστή ενότητα. Με τους δήμους παρέχουμε ένα ολοκληρωμένο ψηφιακό σύστημα που μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους και είναι πλήρως εναρμονισμένο με τον νόμο 4830 του 2021, ο οποίος ήταν πολύ θετικό βήμα
ψηφίστηκε και ισχύει αυτός ο νόμος. Βέβαια έχει και αρκετά στραβά τα οποία χρήζουν διορθώσεων και πιστεύω ότι θα γίνουν. Από εκεί οι Δήμοι μπορούν να έχουν ένα ψηφιακό αρχείο που όλες οι κινήσεις για κάθε αδέσποτο ζώο είναι καταγεγραμμένες. Μάλιστα. Τίποτα δεν είναι στον αέρα. Άρα και οι Δήμοι μπορούν να κάνουν καλύτερα τη δουλειά τους, αλλά και οι πολίτες μπορούν να έχουν μια άμεση επικοινωνία με το Δήμο που αυτή τη στιγμή δεν το έχουν. Μάλιστα, οπότε υπάρχει τους φέρνετε σε επαφή ουσιαστικά μέσω της πλατφόρμας. Ναι, ναι, αν σκεφτείτε ότι αν δείτε ένα ζώο αδέσποτο στο δρόμο, θα πρέπει ο νόμος λέει ότι πρέπει να επικοινωνήσετε με το Δήμο, ώστε να πάει να συλλέξει αυτό το ζώο, να το στηρώσει, να το περιθάλψει υγειονομικά και μετά να το επανατοποθετήσει στο μέρος που το πήρε. Αυτή η διαδικασία για να γίνει μέσω τηλεφώνου καταλαβαίνετε ότι είναι εξαιρετικά δύσκολη και για τον πολίτη και για το Δήμο να διαχειριστεί τέτοια αιτήματα. Δεν το σηκώνω, απελπίζεσαι, το αφήνεις. Αυτό. Ναι, πόσες φορές θα επιμείνεις. Ενώ τώρα, πάει κατευθείαν. Ενώ τώρα το αίτημα φεύγει, υπάρχει, καταγράφεται, υπάρχει μια ροή η οποία μπορεί να βοηθήσει πάνω σε αυτό το ζήτημα που είναι τεράστιο. Μάλιστα. Και τα αδέσποτα είναι οι τελευταίες καταγραφές, οι οποίες καταλαβαίνετε δεν μπορούν να είναι και τόσο ακριβείς, ξεπερνάνε τα 4,5 εκατομμύρια αδέσποτα σαν χώρα. 4,5 εκατομμύρια. Τεράστιος αριθμός, εντυπωσιάζομαι. Τεράστιος αριθμός. Το οποίο είναι τεράστιο νούμερο, ναι. Το οποίο όλα αυτά τα ζώα είναι αόρατα στην ουσία. Ναι, γιατί τώρα που ακούσαμε σοκαριστήκαμε από το νούμερο. Δηλαδή είναι πραγματικά ένα πράγμα το οποίο. Το οποίο έχει να κάνει έτσι και με μια διεθνή κατάσταση. Είμαστε σε κάποια αντιστοιχεία ή έχουμε κάποια ιδιαιτερότητα εδώ, ναι, ως χώρα. Το αντόπτω, όχι, δεν έχουμε κάποια ιδιαιτερότητα. Απλά είναι ίσως κάποιοι νόμοι πιο αυστηροί προς τα έξω. Σε άλλες χώρες, αλλά να ξέρετε ότι το αντόπτο είναι η μοναδική εφαρμογή γενικά, όχι μόνο στην Ελλάδα. Αλήθεια? Που καταφέρνει να ενώσει φιλοζωικές οργανώσεις και τις δομές του κράτους. Μάλιστα. Δεν πήρατε κάποιο δηλαδή παράδειγμα από έξω και το... Όχι. Είναι καθαρά το υιοθετήσατε. Άρα αφού έχουμε 4,5 εκατομμύρια αδέσποτα περίπου, δηλαδή τα φιλοζωικά μας αισθήματα που μπορεί στις πόλεις να τα βλέπουμε λίγο πολλά σκυλάκια να έχουμε πάρα πολύ ή άλλα ζωάκια, δεν είναι και τόσο αναπτυγμένα στην Ελλάδα, έτσι δεν είναι? Όχι, δεν είναι από ό,τι φαίνεται και ίσως δεν νομίζω ότι φταίει η κοινωνία γι' αυτό, αλλά όσο ο τρόπος που διαχειριζόμαστε αυτό το ζήτημα. Μάλιστα. Γιατί αυτό που βλέπουμε εμείς είναι ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον και από γνωστούς ανθρώπους, καταλαβαίνετε σε εισαγωγικά, και από απλούς πολίτες για αυτό το έργο, γιατί πραγματικά είναι όντως προς το συμφέρον της κοινωνίας. Το να οργανωθεί αυτή η κατάσταση, έχουμε οργανώσει το να παραγγέλνουμε φαγητό μέσω του κινητού μας από εφαρμογές. Σωστό. Αλλά δεν μπορούμε να λύσουμε ένα θέμα το οποίο μπορεί να λέμε ότι τα ζώα μας έχουν ανάγκη, αλλά πραγματικά εμείς έχουμε τα ζώα περισσότερη ανάγκη από ό,τι μας έχουν αυτά. Τι ωραίο αυτό που είπατε, ναι. Ισχύει, όντως. Λοιπόν, και σε εφαρμογή στα κινητά, έτσι, αλλά υπάρχει και δωρεάν εφαρμογή και η πλατφόρμα κανονικά, adopt.gr. Λοιπόν, δίνουμε το μήνυμα της κοινωνικής προσφοράς, γιατί αυτό που κάνετε είναι κοινωνική προσφορά, έτσι. Δεν είναι εμπορική δραστηριότητα. Όλοι μαζί πρέπει να το κάνουμε αυτό. Εμείς έξαμε το μέσο. Τώρα χρειάζεται να συνδράμουμε όλοι μαζί. Μπράβο σας κύριε Μεϊντανά. Θερμά συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας και θα την παρακολουθούμε από κοντά, εννοείται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ για το βήμα που μας δώσατε. Καλή σας μέρα. Να είστε καλά, καλημέρα. Ανδρέας Μεϊντανάς, συνιδρυτής της φιλοζωικής πλατφόρμας adopt.gr.